Καλησπέρα! Τζέο Χάντερ εδώ και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του μόνου Food Draft. Στο προηγούμενο επεισόδιο, από ό,τι βλέπετε και από τα coins, καταφέραμε και κάναμε profit και εκεί 15.000 coins. Γιατί ξεκινήσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο με 140.000 coins και σήμερα έχουμε 161.000. Έχουμε κάνει profit. Είναι καλό αυτό, είναι πάρα πολύ καλό. Κάτι που δεν κοίταξε στο προηγούμενο επεισόδιο, αλλά κοιτάξτε Team of the Week, ρε φίλε. Κοιτάξτε το Team of the Week. Έχουμε έναν Striker Aubameyang με 97 pace. Έχουμε έναν Bale με 95 pace. Έχουμε και ένα Firmino και αυτός καλούτσικος. Δεν θα με πείραζε η EA αν μου δίνεις κάτι τέτοιο στα packs. Δεν θα με πείραζε καθόλου. Επίσης έχουμε και τα Movember cards ακόμα. Του Νοεμβρίου αυτό ήταν με το μουστάκι. Οπότε κάτι τέτοιο θέλω να πάρω σήμερα. Επίσης όλα αυτά με τα connection που γινόταν στα προηγούμενα επεισόδια. Τελικά δεν είναι. Βασικά φταίει η EA εν μέρει, αλλά είναι ένα bug που υπάρχει αυτή τη στιγμή με το login logout που βγαίνουν κάποιοι και δεν παίρνουν την ήττα και παίρνουν και την νίκη άμα νικάνε. Οπότε εντάξει, πρέπει να το φτιάξει η EA, δεν ξέρω αν το έχει φτιάξει, αλλά πρέπει να το φτιάξει. Αλλά ναι, τέλος πάντων, εμείς πάμε να παίξουμε ένα ντραφτάκι. Αλλά τώρα θα ξέρουμε για ποιο λόγο σταματάει το παιχνίδι. Γιατί οι άλλοι είναι λίγο βλάκες και θέλουν να φύγουν για να μην χάσουν και να νικήσουν. Αλλά τέλος πάντων, βάλουμε 15.000 coins εμείς και να παίξουμε ένα φουντραφτάκι καλό που ξέρουμε εμείς. Να φτιάξουμε μια καλή ομαδίτσα σήμερα. Μια γαμάτη ομαδίτσα, μια καλή. Τι formation είναι αυτά, ρε φίλε? Τι formation είναι αυτά, ρε φίλε, τώρα που μου δίνεις εδώ πέρα? Δεν μου αρέσουν πάρα πολλά formation εδώ. Αυτό που σκέφτομαι είναι είτε αυτό εδώ, είτε αυτό εδώ. Έχουμε ένα με 3 CM και ένα με 2 CM και ένα CDM. Θα πάρω αυτό. Ωραία, δεν είναι τόσο καλό σύστημα. Δεν ξέρω, δεν μου πολύ αρέσει, αλλά ας το δοκιμάσουμε, βέβαια, παιδί μου, να δούμε τι θα γίνει. Έχουμε Sanchez, Cavani, Messi, Ibrahimovic. Κάτι τέτοιο θέλω να πετύχω στο pack. Αλλά ξέρετε κάτι? Θέλετε να πάμε πάλι EPL? Έχουμε Ibrahimovic, Movember card, δεν μπορώ να πούμε όχι. Θα μπορούσα να πάρω πάλι Messi και να πάμε, ναι, κλασικά, ισπανικό, αλλά θα πάμε Ibrahimovic. Ξέρετε, δεν θα μας δώσει τώρα τις κάρτες EPL, είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος, ρε φίλε. Λαμέλα, ωραία, μας έδωσε. Και ο Σισοκό. Θα πάρουμε. Ο Σισοκό έχει λίγο καλύτερο pace, αλλά έχει πολύ καλό dribbling ο Λαμέλα εδώ. Πάρουμε το Λαμέλα. Εντάξει, δεν ξέρω γιατί. Ας πάρουμε το Λαμέλα, ρε παιδί μου, να δούμε τι θα γίνει. Πάμε στο πρώτο CM. Δύσκολα τα πράγματα εδώ. Μπορούμε να κάνουμε κάτι και με το chemistry? Όχι. Τι υπάρχει πάρα πολύ στην EPL? Υπάρχουν Γάλλοι? Υπάρχουν Γάλλοι. Θα πάρω αυτόν με την ελπίδα στο left midfield να μας τύχει ο Sanchez. Το ξέρω, πολύ ακυρό, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Ας δούμε για το άλλο CM τι θα γίνει. Ωραία, μας έτυχε ο Herrera. Θα το πάρουμε, έτσι? Βεβαίως, φίλε μου. Για να δούμε left midfielder. Μοιραλάς και Sterling. Ωραία, θα διαλέξουμε Sterling. Βέβαια δεν έχει τόσο καλό shoot, αλλά το pace είναι αρκετό, φίλε μου, εδώ πέρα. Θα πάρουμε Sterling. Ωραία, πάρουμε Sterling. Ωραία, καλό. Βλέπω καλά πράγματα εδώ πέρα από την EA. Μας δίνει ωραία πράγματα, αλλά δεν το χρειαζόμαστε. Μας έτυχε ο Καμπάιε και ο Κρατσέβιακ, αλλά κανέναν από αυτά δεν μπορούμε να πάρουμε. Οπότε θα πάρουμε αυτόν εδώ, έτσι. Ναι, αυτόν θα πάρουμε και θα δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Σε ελπίζω να μας δώσει καλύτερες κάρτες. Δεν μας δίνει εδώ πέρα. Ωραία, αυτό που θα κάνω εδώ είναι. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα ποιο για να πάρουμε εδώ, δεν έχει σημασία. Θα πάρουμε έναν καλό. Πάρε αυτόν εδώ, μωρέ. Δεν το βαριέσαι. Για να δούμε εδώ πέρα στο CB. Ωραία, μας έτυχε ένας από αγγλικό. Όχι πολύ καλός βέβαια, αλλά δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Εντάξει, έστω αυτός. Έχει καλούτσικο pace για CB, είναι καλούτσικο. Και κάνει και link με το left back. Ο Μουστάφι Raid. Πάρουμε Μουστάφι. Θα μπορούσα να πάρω Raid, αλλά ο Μουστάφι μου φαίνεται ότι θα είναι λίγο καλύτερος. Έχει και καλύτερο passing που το χρειαζόμαστε. Θα πάρω Μουστάφι. Δεν ξέρω αν έκανε καλό εκεί και κακό. Ντεμάρκος, Κόλμαν, ωραία, μας έτυχε και ο Σανιά και ο Μπελερίν. Πάλι ο Μπελερίν. Ναι, κάνει και perfect chemistry. Το χρειαζόμαστε. Ωραία, για να δούμε goalkeeper. Δεν θα μου δώσει goalkeeper από EPL, είμαι σίγουρος. Μας έδωσε ο Μάικλ. Δεν είναι ότι καλύτερο, αλλά δεν είναι και ότι χειρότερο, έτσι. Μπορεί να μας τύχει εδώ κανένας καλός. Λωρίς, αυτά είναι. Όταν στο τυχαίνει ο Λωρίς, φίλε μου, εντάξει, απλά ξέρεις ότι είναι μια καλή μέρα. Έχουμε πάλι το Λωρίς και σε perfect chemistry. Χάρη στο EA, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Τώρα τι θέλουμε εμείς? Καταρχάς, ένα λεφτά καλό. Μπονούτσι, δεν μπορούμε να τον πάρουμε, αλλά. Λοιπόν, θα πάρουμε τον Μπονούτσι. Δεν το ένα σπλικουέτα. Περδευτικά εδώ και θα τον βάλουμε λεφτά και είμαστε κομπλέτο. Μόνο που θέλουμε ένα CM και είμαστε ωραία από chemistry. Τώρα από παίχτες θα ήθελα ένα CB καλύτερο, η αλήθεια είναι. Και ένα CDM καλύτερο. Εντάξει, καλά είμαστε, αλλά. Έχουμε απλά καλούς παίχτες. Αυτό, δεν έχουμε υπέροχους παίχτες. Θα πάρουμε άκυρο, θα πάρουμε τον Ντανίλο έτσι. Χωρίς λόγο, δεν υπάρχει κανένας λόγος συγκεκριμένος που τον πήρα, αλλά δεν πάω να κάνουμε κάτι. Λοιπόν, εδώ. Σακίρι. Ο Σακίρι θα αντικαταστήσει στο Λαμέλα. Βέβαια, μπορούμε να πάρουμε και το Μάτα, αλλά. Βασικά πρέπει να πάρουμε το Μάτα για chemistry. Μπορεί να μας δώσει άλλο CM. Αλλά είναι ο Σακίρι εδώ. Θα πάρω το Σακίρι, συγγνώμη. Αν δεν μου δώσει CM, είναι δικό μου λάθος. Αυτή τη στιγμή
Ρισκάρω. Αν δεν μου δώσει κανένα CM από αγγλικό, σημαίνει ότι έκανα βλακεία. Βέβαια, αν μου δώσει τον Μπόγιαν, μου δώσει και τον Γκάρεκ. Ο Γκάρεκ θα μπορούσε να αντικαταστήσει εκεί πέρα το CDM μας, αλλά και αυτός καλός είναι. Έχει περισσότερο pace το CDM που έχουμε εμείς. Ωραία, θα πάρουμε Μπόγιαν. Ωραία, θα πάρουμε Μπόγιαν. Θα πάρουμε Μπόγιαν και θα βάλουμε. Έχουμε ξαναπάρει τον Μπόγιαν και μας ήταν πολύ χρήσιμο. Θα τον βάλουμε εδώ. Έχουμε full chemistry. Full chemistry. Ωραία, είμαστε εντελώς καλά από το chemistry. Τώρα είναι ότι μας τύχει. Ό,τι πάρουμε θα είναι συν. Μπέιλ, Ρονάλντο, Αμπάμαγιανγκ, Μέση, όχ Παναγία μου, Στάριτζ. Ωραία. Μπορούμε να πάρουμε οποιονδήποτε όμως. Έτσι, μπορούμε να πάρουμε Στάριτζ. Να αντικαταστήσουμε τον Ιμπράιμοβιτς, θα παίζει καλά, αλλά είναι Ιμπράιμοβιτς, δεν το χρειαζόμαστε το Στάριτζ. Έχουμε το Μέση, θα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Αμπάμαγιανγκ, το ίδιο. Ρονάλντο, το ίδιο. Και Μπέιλ το ίδιο. Ωραία, θα πάρω τον Μπέιλ γιατί δεν τον έχω πάρει ακόμα. Πάντα έπαιρνα Μέση και Ρονάλντο. Α πάμε μια φορά Μπέιλ. Θα πάρω Μπέιλ αλλαγή. Όταν ο Σακίρι εκεί πέρα δεν κάνει τα δικά του. Μπέιλάκος. Ωραία, δεν μας έτυχε κάτι εδώ πέρα. Λοιπόν, θα πάρουμε τον Κομάν. Να έχουμε και ένα left winger έτσι, μα χρειαστούμε. Παιδί μου, μπορεί να το χρειαστούμε κάποια στιγμή στο match. Εδώ πάλι δεν θα τύχουμε κάτι καλό. Μπορεί να μας τύχει οποιοδήποτε καλό, παιδί μου. Εμείς είπαμε, υποδεχόμαστε ποιον να είναι. Ο Κάρικ πάλι. Θα πάρω τον Κάρικ, αλλά νομίζω είναι καλύτερος αυτός που έχουμε. Ναι, έχει καλύτερο pace. Επόμενα, άλλες δύο θέσεις μένανε. Ό,τι μου δώσει είναι καλό. Νολίτο, Βιδάλ, Ντεπάι. Έχουμε Στέρλινγκ όμως. Δεν το χρειαζόμαστε τον Ντεπάι. Βασικά το χρειαζόμαστε γιατί έχει καλύτερο shooting από το Στέρλινγκ. Ντεπάι θα βάλω για αρχή. Μπορεί κάποιοι να μην συμφωνείτε. Ωραία, μέσα. Θα βάλω όμως Ντεπάι γιατί έχει καλύτερο shooting. Εδώ. Oxlade Chamberlain, μάλιστα. Έχει καλό pace, αλλά τον πάρουμε για αλλαγή. Αν και δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσω. Ωραία, οπότε. Αυτή είναι η ομάδα μας. Θα πάρουμε ένα Ισπανό για να πάει ο Μπόγιαν στο 10 και να είμαστε εντελώς κομπλέ. Και εντάξει, δεν θα πω ψέματα. Μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερη ομάδα. Από πλευράς chemistry είμαστε εντάξει. Από πλευράς παιχτών όμως. Βέβαια έχουμε ένα 91 Ιμπραήμοβιτς εδώ πέρα. 90 shooting. Εντάξει, παιδιά, αυτός θα μας σώσει νομίζω. Η άμυνα μας είναι ψιλοκομπλέ. Εντάξει, δεν έχω θέμα. Λωρί στο τέρμα. Εντάξει. Να σου πω κάτι, και άλλαγες έχουμε. Έχουμε τον Μπέλ εκεί πέρα, άμα το χρειαστούμε. Είμαστε GG well played, είμαστε εδώ. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Κομπλέ, φίλε μου. Πάμε να παίξουμε το πρώτο match, να δούμε τι θα γίνει σήμερα, έτσι. Πάμε. Ωραία, είμαστε έτοιμοι για το πρώτο match. Έχει τον Αμπάμαγιανγκ που τρέχει από Παπαρίδης. Έχει τον Ρόμπεν που τρέχει από Παπαρίδης. Και έχει τον Κομάν που τρέχει από Παπαρίδης. Έχει πολύ καλό pace. Όχι και Νόγερε. Όχι, έχει Νόγερε. Θα δούμε, πρώτο match είναι, πάμε να δούμε. Έχω ένα άγχος. Θα το πω, έχω ένα άγχος, ρε παιδί μου, έχω. Ωραία, παίξε εδώ χαλαρά. Δώσε εκεί πέρα στον Σακίρι. Στο Σακίρι. Ωραίος. Όχι. Δώσε. Ιμπραήμοβιτς γκολ. Κοιτάξτε. Είναι απλό ποδόσφαιρο. Είναι απλά τα πράγματα. Όταν έχεις Ιμπραήμοβιτς, μπαλακή, σουτ, γκολ. Είναι απλά τα πράγματα, κυρίες και κύριοι. Είναι πολύ απλά σήμερα. Και να είμαστε, εντάξει. Εδώ το μόνο που μας σώζει με το pace του Αμπάμαγιανγκ και είναι ο Λωρίς. Το χάσε ή μόνος θα το χάσει. Εντάξει, ευτυχώς είμαστε κολόφαρδοι. Ωραία, έχουμε ένα θέμα εδώ πέρα με όλα τα pace όλων. Έχουμε ένα θέμα. Έχουμε ένα μικρό θέμα. Τι Ρόμπεν. Έδωσε πάσα, Θες να κάνω βλακεία. Παναγία μου, δίπλα από το δοκάρι πέρασε. Ωραία, παίξε. Τι λάγκ είναι αυτό, Παναγία μου, αυτό είναι 3 γραμμές. Παναγία μου, χασάπης, αλλά συνεχίζει ο Σακίρι. Τρέχα, Σακίρι μου. Σακίρι. Σουταρέτο, δεν είναι μέσα, αλλά δεν πειράζει. Το κατάλαβα, δεν είναι μέσα, δεν φαινόταν. Παναγία μου, αυτό το pace. Ωραία. Πω, με έσκησε εκεί. Που με έκανε ρόμπα. Ωραία, με έκανε ρόμπα, εντάξει. Με παιδιά, αυτό ήταν γκολάρα. Ωραία. Ναι, τον είδα. Τι σουτ ήταν αυτό. Δεν ήταν offside, τι σουτ ήταν αυτό, ρε Μπόγιαν. Ωραία, φύγε. Τρέχα, τον είδα τον Ιμπραήμοβιτς, αλλά δεν θα το δώσω ακόμα. Γιατί περιμένει όλος να το δώσω τον Ιμπραήμοβιτς. Σουτάκι, ωραία, κόρνερ. Για να θα κάνουμε. Θα κάνω σέντρα. Όχι, την έπιασε. Σουταρέτο, όχι. Ωραία. Ναι, Ιμπραήμοβιτς σε είδα. Δεν είναι offside. Είναι offside, γάμο το. Ωραίο κλέψιμο, Μπόγιαν. Σουταρέτο, αγόρι μου. Σουταρέτο και βάλτο όπως ξέρεις εσύ. Μπόγιαν, φίλε μου, εγγύηση. Ωραίο κλέψιμο και το βάλε μόνος του, ρε φίλε. Ναι, μπράβο, αυτό είναι. Είναι δύσκολος ο αντίπαλος, παιδιά. Δεν θα στο κρύψω. Είναι δύσκολο το μάτς. Τέλος πάντων, ημιχρόνου είναι καλύτερος από μένα. Αλλά νικάω εγώ. Εντάξει, νικάω, ρε φίλε. Και μόλις έβαλε Ρονάλντο. Αυτά είναι. Ωραία, φίλε μου, αφού θα βάλεις εσύ Ρονάλντο, θα βάλω κι εγώ Μπέιλ, ρε φίλε. Μπέιλ, έλα μέσα, αγόρι μου. Έλα εδώ, Μπέιλ. Ωραίος.
Ωραίος, έλα Μπογιάν, σουταρέτο. Εντάξει, καλό είναι. Είναι corner και θα κάνω πάλι τη σέντρα. Όχι, πλακία σέντρα έκανα όμως. Μπορεί να δουλέψει. Γκολ! Δούλεψε! Δεν ξέρω πώς δούλεψε. Αλήθεια σας λέω. Στην τύχη μπήκε ο Μπέιλ. Μόλις μπήκε ο Μπέιλ. Η χρυσή αλλαγή. Ο Χριστός και η Παναγία. Τώρα το μεγάλο θέμα είναι να κρατήσουμε αυτό το 3-1. Θα δούμε. Είναι δύσκολο. Ωραία. Εδώ. Φύγε αγόρι μου τώρα. Τώρα θα τον βγάλει. Ναι, Ιμπραήμοβιτς. 4-1 Κυρί. Και θα βγεις. Έλα, βγες φίλε μου, γιατί έτσι πρέπει. Βγες, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, έτσι πρέπει φίλε μου, ναι. Πάει το πρώτο μάτι που ήταν αρκετά δύσκολο, μπορώ να πω. Δυσκολεύτηκα. Δύσκολο ήτανε. Αλλά πάμε στο επόμενο. Αυτό που θα κάνω είναι να δοκιμάσω το Sterling μία εκεί αριστερά. Εντάξει, καλό ήταν το πάει. Πάμε να δοκιμάσουμε και το Sterling, έτσι. Πάμε να δούμε πού θα πάει. Είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο. Πάμε, τι έχει πάλι Αμπαμαγιάνγκ, αλλά δεν έχει chemistry, δεν έχει καθόλου chemistry, ούτε ο Bale έχει chemistry, ούτε ο Ronaldo έχει πολύ chemistry. Τον έχουμε, πιστεύω τον έχουμε, δεν έχει καλή ομάδα. Ωραία, για να δούμε εδώ πέρα το Sterling που έπιασε πρώτη φορά μπάλα. Ω, Παναγία μου, Μπόγιαν, έσκησε εκεί, Ωραία, αυτά είναι. Τον είδα. Ιμπραήμοβιτς, έκανα βλακεία, Ναι, συγγνώμη. Τι ωραία πάσα, πες μου ότι δεν είναι offside. Πες μου ότι δεν είναι offside και είναι γκολάρα. Ναι, δεν είναι offside και είναι και γκολάρα. Τρομερό γκολ, κυρίες και κύριοι. Από ποιον είναι, ποιος το βάλε αυτό? Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Δεν έχω ιδέα ποιος είναι αυτός. Ο Χερέρα είναι. Εντάξει, οκ. Από εδώ. Σε ποιο κουτούλησε? Τι θα κάνει ο τυπάς, θα βγει ο τυπός? Ναι, βγήκε ο τυπός. Έκανε αυτό το glitch πράγμα. Οπότε νικήσαμε. Έλα να βγει το πραγματάκι. Ναι, εντάξει, δεν δέχεται τον γκολ. Ξέρει ότι δεν θα μπορεί να νικήσει. Οπότε βγήκε. Οπότε, κυρίες και κύριοι, πάμε στο τρίτο μάτς. Τρίτο μάτς. Γρήγορα. Και η ομάδα του. Πάλι Ρονάλντο και Μπέιλ χωρίς chemistry. Καθόλου chemistry εντωμεταξύ. Εντάξει, Λωρίς 89. Αυτός μου αρέσει εκεί πέρα. Θα δούμε. Μπορεί να τον έχουμε. Αυτό που φοβάμαι σε αυτό το μάτς είναι το lag. Δεν ξέρω αν το παρατηρείτε, αλλά έχει λίγο lag. Έκανα βλακεία, πήγα στα. Είχε δύο μπάρες και πήγα κατευθείαν μέσα. Αλλά ο Ιμπραήμοβιτς εδώ θα βάλει γκολ. Όχι! Ωραίος φίλε μου. Ωραίος ξαναπάρτι. Σουταρέτ! Ο Ιμπραήμοβιτς. Αυτό το 90 shooting είναι αυτό. Αυτό ήταν το 90 shooting από τον Ιμπραήμοβιτς. Ωραίο κολάσο. Μ' άρεσε αυτό. Όμως εδώ ο τύπος θα απαντήσει. Λωρίς, ευχαριστώ. Το περίμενα, ναι. Λωρίς. Όχι, Λωρίς, όχι. Έπρεπε να την πιάσω εκεί. Δεν το αξίζει τον γκολ, ρε φίλε. Δεν το αξίζει. Τέλος πάντων, πάμε. Όχι, ρε φίλε, κατευθείαν έτσι. Όχι, Παναγία μου, ευτυχώς που δεν έχει chemistry ο τύπος. Ωραίο. Τώρα εδώ. Δύσκολα τα. Παναγία μου, χασάπης, κόκκινη είναι αυτό. Αυτό είναι κόκκινη, φίλε μου. Δεν είναι κόκκινη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ρε. Μα έτσι πρέπει. Δεν βλέπω κάποιος είναι αυτός. Δεν είδα κάποιος είναι. Στη γραμμή το έπιασε, αν είναι δυνατόν. Σουτ. Καλό ήτανε. Ωραίες πασούλες εκεί με τον Ήμπρα. Καλό ήταν, εντάξει. Όχι ρε. Ωραίος. Μείνε εκεί. Ναι. Είναι εκεί. Ήμπρα από. Ωραία, φύγαμε. Μόνος του είναι. Θα γίνω αρχίδι, παιδιά, συγγνώμη. Όχι, δεν θα γίνω αρχίδι, θα το βάλει κατευθείαν. Εντάξει. Δεν θα γίνω αρχίδι, θα το βάλει. Εντάξει. Το έχουμε το ματσέλα, έλα, πάμε. Πρέπει να πάμε τελικό σήμερα πάλι. Πάμε. Έχουμε ευκαιρία εδώ. Όχι, Λωρίς, είναι καλός τερματοφύλακας, ρε. Βγήκε. Παιδιά, βγήκε και αυτός με το glitch. Ευχαριστώ, thank you. Ήτανε πολύ intense, αλλά ευχαριστώ που μου δώσεις την νίκη έτσι απλά. Ήταν σε φάση τύπος. Εντάξει, πάρε την νίκη, κύριε παιδί μου, πάρε την, έτσι. Ωραία, και αυτός έφυγε. Εντάξει, πάμε τελικό και σήμερα, ρε φίλε. Πάμε και σήμερα. Τελικός και σήμερα, ας ελπίσουμε να τον νικήσουμε και σήμερα. Και ναι, θα τον νικήσουμε γιατί δεν έχει chemistry ο τύπος, δεν έχει τίποτα, έτσι. Ναι, δεν έχει κάτι, ρε παιδί μου. Πάμε να το πάρουμε και σήμερα, ρε φίλε, ναι. Με έσκησε. Τι φάση. Όχι, μη βγεις! Ρε φίλε, εντάξει, είναι βλακεία όμως αυτό το πράγμα. Ρε φίλε, γιατί κανένας δεν θέλει να παίξει FIFA, ρε φίλε. Ωραία, εντάξει, πάμε δεύτερο τελικό. Αυτός έχει πιο καλή ομάδα, πιο καλό chemistry. Θα είναι πιο δύσκολο αυτό το μάτς. Ναι. Δώσε εκεί στο Sterling και Sterling τρέξε. Τρέξε με όλη σου τη δύναμη που υπάρχει στον κόσμο. Κάνε αυτό. Δώσε εκεί. Τι δίνεις, άλλο ήθελα να δώσω. Ωραία. Τώρα κάτι εδώ γίνεται. Ωραία πάσα από τον Μπόγιαν. Παιδιά, ο Μπόγιαν είναι τρομερός, Αχ, Σακίρι μου. Ωραίος Μπόγιαν.
Αχ, πάρτι! Σούταρε! Χτύπαγα τόση ώρα το όμικρον παιχνίδι. Τι έγινε εκεί? Δεν πειράζει όμως, την ξαναπήρε. Σούταρε το, βάλ το, άντε! Άντε, αφού το θες ρε Ιμπραήμ. Για μια στιγμή τρελάθηκα, έτσι δεν υπήρχε αυτό. Βάραγα το όμικρον τίποτα. Δεν ξέρω τι έγινε εκεί, κόλλησε. Ο τυπάς μου έδωσε τον γκολ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον είδα. Πάσω στον Ιμπραήμ και κατευθείαν σουτ. Εντάξει, περίμενα λίγο καλύτερο. Και τώρα με το pace το Αμπάμαγιανγκ έχουμε θέμα, Αλλά άμυνα ρε φίλε, έτσι είναι αυτά. Κάτσε κάτω ρε Αμπάμαγιανγκ. Έχουμε θέμα. Λωρίς, ωραίο save ήταν αυτό. Αμπάμαγιανγκ, δεν πρόκειται να βάλεις γκολ, φύγε από εδώ. Ωραία. Ιμπραήμοβιτς δίνει στο Στέρλινγκ. Όχι. Ωραία, τελείωσε το πρώτο ημίχρονο. Θα βάλω στη θέση του Σακίρι τον Μπέιλ. Γιατί έτσι πρέπει. Θα τον βάλω λίγο εκεί πέρα. Ωραία, Μπέιλ, θα το. Μπελάκο μου. Κάνε τα δικά σου, αγόρι μου. Κάνε τα δικά σου. Ο Χριστός και η Παναγία. Δεν θέλω να βλέπω καν. Φαντάσου, εγώ δεν θέλω να βλέπω τον γκολ. Είναι τόσο αειδιαστικό γκολ. Παναγία μου. Μπέιλ μου. Τι έκανες, αγόρι μου? Ωραίος από εκεί. Το στάρω. Δεν μασάω, φίλε μου. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Θα χάσει και θα χάσει αειδιαστικά, φίλε μου. Θα χάσει μια αειδιαστικό τρόπο με μένα. Πω, τι σουτάρα ήταν αυτή. Και θα βγεις. Θα βγεις και παίρνουμε πάλι τελικό. Έλα, αγόρι μου. Δώσε μου τη νίκη. Ευχαριστώ. Τι λέει? Τζιο Χάντερ εδώ. Μόλις δείξα το food draft για τέταρτη συνεχόμενη φορά. Γιατί εντάξει. Είμαι καλός, ρε παιδί μου. Όχι, δεν είμαι καλός. Είμαι καλούτσικος. Αλλά τέταρτη συνεχόμενη φορά που παίρνουμε το food draft. Θέλω να δω σήμερα να θα τύχουμε. Η λογική λέει πως δεν θα τύχουμε καλά packs. Ναι. Άσχημα packs. Όπως και στο δεύτερο επεισόδιο. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις από πού μπορεί να σου έρθει. Αυτό είναι ένα non-rare. Ωραία. Δεν μας τύχε τίποτα εδώ. Οπότε πάμε αυτά. Την μπάλα. Όχι. Όλα αυτά θα τα πάμε στο transfer list. Αλλά πραγματικά δεν νομίζω να απειλούνται. Δηλαδή, τι στο καλό. Πάμε στο επόμενο gold pack. Εντάξει, ξενέρω τα packs. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο τι θα είμαστε. Πάλι non-rare. Είναι από την Αγγλία όμως. Κάτι μπορεί να γίνει αυτό. Ωραία, κανένας δεν πουλιούνται από αυτούς που πήραμε. Τα contracts όμως, βασικά τα manager όχι, δεν πουλιούνται. Αυτό. Και πήραμε και 1000 coins. Καλή φάση. Οπότε βάλτε όλα αυτά στο transfer list. 1000 coins, ευχαριστώ πάρα πολύ. Φέρτα μου. Και τα υπόλοιπα QXL. Πάμε στο πρώτο Premium Gold Players Pack. Είναι rare. Δεν είναι καλό όμως. Είναι άθλιο. Ο Ντερόσι. Πήραμε και τον Blind εδώ. Τον τυφλό. Αλλά καθίστε λίγο να δούμε τον Ντερόσι πρώτα πόσο πάει. Εντάξει. Είναι decent. Οπότε πάει. Οπότε βασικά σε βάλε και το Blind μωρέ μέσα. Σε το transfer list όλοι αυτοί τώρα. QXL. Δεν είναι καλά packs αυτό που μας έδωσε η EA, αλλά. Κάτι. Πάλι άθλιο, Παναγία. Τώρα δεν ξέρω αν πουλούνται όλοι, αλλά αυτοί και αυτοί θα πάνε στο transfer list. Πραγματικά δεν μας τύχει τίποτα καλό σήμερα. Ωραία, τα βάλω όλα στο transfer list. Έχουμε 159.000 coins. Λογικά με όλα αυτά θα πάμε κάπου στο 160 κάτι. Οπότε εντάξει, profit άντε να πέραμε κάνα 2.000 εκεί. Αλλά και πάλι ρε φιλενικά στο food draft. Δηλαδή δώσε κάτι παραπάνω ρε EA. Επίσης η EA μου φτιάξε το glitch να μπορούμε να παίξουμε όλο το food draft χωρίς κανένα πρόβλημα. Έτσι. Αυτό για αυτό το επεισόδιο. Νικήσαμε πάλι το food draft, αλλά χάλια rewards. Δεν πειράζει, θα υπάρχουν τέτοια επεισόδια, έτσι. Εσάς βέβαια σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Αν παρακολουθήσατε. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Κλασικά πράγματα. Γεια σας, φίλε μου. Γεια σας. Κάτι έχει πάθει ο Hunter πάλι. Τρομερό, έτσι. Πήγε να γίνει τρομερό.